Το Sync ξαναγράφει τους κανόνες στην ενοικίαση αυτοκινήτου. Ένα Airbnb για αυτοκίνητα. Μια κοινότητα από παρόχους που νοιάζονται για την εμπειρία σου. Για μια ξαφνική απόδραση, μια εκδρομή με την οικογένεια ή ακόμα και όταν πρέπει να αφήσεις το αυτοκίνητό σου στο συνεργείο. Χωρίς αναμονή σε γκισέ και ουρές, χωρίς μετακινήσεις, κατεβάζεις την εφαρμογή Sync, κάνεις εύκολα login και τα υπόλοιπα είναι παιχνιδάκι. Βάζεις την τοποθεσία σου και βρίσκεις αυτοκίνητα από τοπικούς παρόχους σε κοντινή απόσταση. Επιλέγεις το αυτοκίνητο που σου αρέσει και παραλαμβάνεις ακριβώς αυτό και όχι ένα σαν αυτό, εκεί που βρίσκεσαι. Στο σπίτι, στη δουλειά, στο ξενοδοχείο, στο εστιατόριο. Ακόμη και στο συνεργείο όπου άφησες το αυτοκίνητό σου για σέρβις. Κάνεις κράτηση με οποιαδήποτε κάρτα χρησιμοποιείς στην καθημερινότητά σου, είτε είναι πιστωτική, χρεωστική ή προπληρωμένη. Βλέπεις ξεκάθαρα κάθε στάδιο χρέωσης που αφορά την κράτησή σου, καθώς και μέχρι πότε έχεις περιθώριο να κάνεις δωρεάν ακύρωση. Κλείνεις αυτοκίνητο μέσα σε 1 λεπτό και είσαι στο τιμόνι του 1 ώρα μετά. Η ενοικίαση αυτοκινήτου επιτέλους απλή. Sync. Ανακάλυψε το επόμενό σου αυτοκίνητο.